ξέγινε, ρε. Ούτε το κατάλαβα. Γι' αυτό είναι αδέβαιο. Δεν ρέθηκες χωρίς να το καταλάβεις. Δεν ξέρεις τώρα πώς γίνονται στην Αμερική οι πολιτικοί γάμοι. Όπως πας στον κουρέα και σε ξυρίζει, έτσι πας στο δικαστή και σε παντρεύει. Έτσι. Και εμάς τι μας σκέφτηκες. Ήμουν λιγάκι πιωμένος. Σε τυλίξανε δηλαδή, ε? Όχι, δεν μπορώ να πω τέτοιο πράγμα. Την Ιβόνη την αγαπάω. Ιβόνη τη λένε. Και πού την τώρα, πού την έχεις, ρε. Στο τουριστικό ξενοδοχείο την άφησα, περιμένει. Α, την κουβάλεις και εδώ πέρα για να παρατηρήσει κιόλας. Τι να παρατηρήσει, την έφερα εδώ να κάνουμε και το θρησκευτικό γάμο. Α, θα την ξαναπαντρευτείς. Δεν σου έφτασε πρώτη φορά. Α, για τους Έλληνες ο πολιτικός γάμος δεν ισχύει. Άρα εδώ δεν θεωρείσαι παντρεμένος. Θεωρούμε, θεία, θεωρούμε. Γιατί εγώ είμαι και Αμερικανός υπηκός. Α, μην είναι κατοχυρωμένος, μην το φοβάσαι. Μιλήσουμε κι εγώ. Βεβαίως. Νομίζω ότι αυτό που ζητάτε είναι υπερβολικό. Τότε μπορείς να πάρεις τη γυναίκα σου και να τραβήξεις το δρόμο σας. Α, νομίζω ότι και αυτό είναι υπερβολικό, Κασανδρή μου. Βρε, παιδιά μου, για σκεφτείτε το. Νίκο μου, σε παρακαλώ. Εδώ κανείς δεν ξέρει πως είσαστε παντρεμένοι. Σε τρεις μήνες όλα θα έχουν τελειώσει. Τότε θα χωρίσεις από την Τζέννη και θα αποτελειώσει το γάμο σου με την Ιβόνη. Δηλαδή, εγώ θα παντρεύουμε συνέχεια. Τρεις γάμοι δεν είναι πολύ σε μια σεζόν. Μα είναι πολλά. Ακόμα ένα ποτηράκι. Ακόμα. Για τον Νικολάκη. Βλέπω που σου κάνω και τραγουδάκια. Ναι, σου έχω κι εγώ ένα τραγουδάκι όμως. Η Τζέννη θέλει σκότωμα με δικοπό μαχαίρι. Γιατί να το σκοτώσει το τσαμένο. Ναι, το τσαμένο γιατί δεν με πιστεύει. Αφού της λέω ότι θέλω να την κάνω πραγματική μου γυναίκα. Ναι, και αυτή που τριγυρίζει όλη την ώρα μέσα στα πόδια μας. Ποια αυτή, δεν ξέρω εγώ. Ναι, αυτή που έχει. Α, όχι που έχω, που είχα. Τη σχόλασες! Τώρα! Από πότε! Από τώρα! Μπράβο, αυτό πρέπει να το γιορτάσουμε! Και βέβαια, 100 φορές να το γιορτάσουμε! Ναι, δεν μου λες! Πού να αυτή ξαναγυρίσει! Θα τη διώξω! Και αδερφέ! Θα τη σφάξω! Θα σε πιάσω! Τώρα με πιάσουν, πα! Μπράβο, ρε παιδιά μου! Τώρα σκέφτηκα, δεν θα σε πιάσουν! Γιατί θα έχεις βουλευτική ασυλία! Τότε θα σφάξω και το δερμέ σου! Ζητώ! Ούτε το κατάλαβα! Ούτε αυτό το κατάλαβες! Πώς γίνονται αυτά τα πράγματα, τι έγινε! Καλά σου λέει, Μίλτο μου, σε αυτά δεν χωράνε πρώτο τίποτα. Πάτσε με ρε! Πίεση. Ήμουν λιγάκι πιωμένος. Πάλι πιωμένος. Κόψω το βρε παιδάκι μου, είσαι ποτήρι και ζημιά. Κόψω να πάει στο διέλο. Καλά σου λέει, Νίκο μου, αφού δεν το σηκώνει, κόφτω. Ω, καθίστε με επιτέλους. Καλώς να μας έρθει ο διάδοχος. Με τις εκλογές μας έστειλε σήμα ο Λεβέντης. Μπορεί να είναι και κορίτσι. Όχι, αγόρι είναι τώρα, δεν ξέρω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, έτσι και ζήσω καμιά 30 χρόνια ακόμα, θα τον κάνω πρωθυπουργό της Ελλάδος. Τα παιδιά που είναι, παιδιά, ο Νίκος που είναι. Βγήκε. Η Τζέννη που είναι. Και αυτή βγήκε. Πού πάει. Σπίτι σου νομίζω. Σπίτι μου πάει. Λοιπόν, αύριο θα χαλάσει ο κόσμος. Αύριο, παιδιά, θα πίνουμε όλη την ημέρα. Γεια σας. Να πίνουμε. Ο Νίκος μόνο να μην βγει.